Hello, πάμε να κάνουμε video reaction στο καινούργιο βίντεο της IU. Το τραγούδι λέγεται Love Wins All, αν δεν κάνω λάθος, και πρωταγωνιστεί ο V από τους BTS, ο οποίος είναι ο αγαπημένος μου. Πάμε να κάνουμε video reaction. Wow, κάτω το σκηνηγάει. Ρούχα είναι αυτά. Μέσα ταινία το σκηνικό μου θυμίζει αυτές τις ταινίες καταστροφή, σαν να βλέπω ταινία του Hollywood. Τι όμορφη φωνή που έχει. Α, δεν μιλάνε. Ο Β είναι τόσο όμορφος. Wow, και τα πρόσωπα. Τι πρέπει να έχει μούχλα. Τι γλυκούλης. Πολύ καλό. Η Αγίου είναι πανέμορφη. Αλλά έχει τόσο ωραία φωνή. Είναι πολύ ωραίο ζευγάρι δυο τους. Τι όμορφο. Wow. Έχουν πολύ ωραία χημεία παρά. Τώρα δεν έχουν κάπου να πάμε. Ο Β είναι φανταστικός ηθοποιός. Του κάλυψε το μάτι για να μην το σκοτώνει.
Πλάκα κάνεις. Love wins all. That's true. Μάλιστα. Διάβασα κάποια πράγματα λίγο πριν από το βίντεο, που ο σκηνοθέτης λέει, συγγνώμη λίγο να το κλείσω, που ο σκηνοθέτης λέει ότι τους συμβολισμούς τέλος πάντων σε αυτό το βίντεο, όπου η IU θα του καλύψει το λειτουργικό του μάτι για να μην δει το τέλος του, κάτι συμβολίζουν οι άνθρωποι με τις μαύρες κουκούλες και ότι στην ουσία δεν πεθαίνουν, ότι αιωρούνται για πάντα, κάτι τέτοιο. Οκ. Η σκηνοθέτης ήταν φοβερή. Ο σκηνοθέτης θα μπορούσε αυτό να το έχει κάνει ταινία. Δεν το έκανε παρόλα αυτά, το έβαλε σε ένα βίντεο κλιπ. Την Αγίου την ήξερα, γιατί ήξερα και τη συνεργασία που είχε κάνει με τον Σούκα, αλλά δεν ήξερα ότι ήταν τόσο δημοφιλή στην Κορέα. Δηλαδή έπρεπε να διαβάσω λίγα πράγματα για να καταλάβω ακριβώς ποια είναι. Οκ, μου άρεσε πάρα πολύ καλά, η φωνή της είναι συγκλονιστική. Είναι πανέμορφη. Την έχω δει σε διάφορες σειρές που έχει κάνει ταινίες. Μου άρεσε πάρα πολύ ο Βι. Ο Βι μου άρεσε πάρα πολύ, είναι από τους αγαπημένους μου BTS. Μου αρέσουν τρεις BTS, ο Σούκα, ο Jungkook και ο Βι. Ο Βι ήταν από τους πρώτους που μου άρεσε. Και είναι πάρα πολύ καλός ηθοποιός. Έκανε και άλλη μία σειρά, θυμάμαι, εποχής, αλλά δεν θυμάμαι το όνομά της. Και ήταν τόσο καλός και εκεί πέθανε πάλι. Και δεν άντεχα να το δω. Είναι πάρα πολύ συγκινητικό αυτό το βίντεο. Γιατί όσοι ξέρουν το Βι, είναι ένα τόσο καλό παιδί, τόσο αγαθό, είναι αγνό, είναι ένα αγνό παιδί. Και σου σπαράσει την καρδούλα να το βλέπεις αυτό το αγόρι να πονάει, να πεθαίνει, έστω και σε κάποιο μουσικό βίντεο ή σε κάποια σειρά. Δεν αντέχεις να το βλέπεις αυτό, είναι ψυχοπλακώνεσαι. Θέλω να πω πώς γνώρισα τους BTS, γιατί μπορεί να μην ξανακάνω κάποιο βίντεο, οπότε ας το πω τώρα. Ήταν κάπου το 18 με 19, θυμάμαι 19, που είχα μια πολύ δύσκολη ψυχολογική, περνούσα μια δύσκολη ψυχολογική φάση και θυμάμαι ότι έψαχνα να βρω νέα μουσική γιατί βαριόμουν, ήμουνα μόνη μου στο σπίτι, ο σύντροφός μου έλειπε σε άλλη πόλη, οι αδελφοί μου επίσης, οι φίλοι μου είχαν φύγει, οι ξαδέλφες μου είχαν φύγει, οπότε ήμουνα μόνη μου, κλεισμένη όλη μέρα στο σπίτι και έψαχνα να βρω δουλειά. Δεν μπορούσα να βρω κάτι. Και με είχε πιάσει αυτή η κατάθλιψη που σε πιάνει μετά από τις σπουδές και από όλα αυτά και πρέπει να πας να δουλέψεις. Οπότε ψάχνα να βρω μουσική να ακούω και να αισθάνομαι λίγο ανεβασμένη. Και τους ήξερα φυσικά τους BTS, τους είχα δει σε μια εκπομπή στην Ellen DeGeneres, οπότε πάτησα λίγο να ακούσω και τη μουσική τους. Το πρώτο τραγούδι νομίζω ήταν το Idol που είδα και μετά άλλαξα και είδα το Fire, αλλά μπήκα λίγο με μια προδιάθεση σε φάση τύπου έλα μωρέ εντάξει σιγά τώρα τι μουσική να έχουν και αυτοί και όλοι τρελαίνονται σιγά μωρέ. Και το κλείνω, έλα όμως που μου κόλλησε το μικρόβιο και δεν μπορούσα να το βγάλω από τα αυτιά μου και από το μυαλό μου και ξαναμπήκα τις επόμενες μέρες για να δω το Fire ξανά και να το ακούσω ξανά. Μου κόλλησε, δεν μπορούσα να σταματήσω να ακούω. Ήταν λες και έβγαιναν από τα ηχεία νικοτίνη και με είχαν κάνει εξαρτημένη. Δεν μπορούσα να σταματήσω να ακούω τη μουσική τους. Και έχουν πάρα πολλά τραγούδια. Έχουν απίστευτη δισκογραφία. Δεν μπορείς να φανταστείς. Άκουγα συνέχεια, κάθε 3 και λίγο ανακάλυπτα ένα νέο κομμάτι. Πήγαινα, θυμάμαι, για περπάτημα αφού δεν είχα τίποτα άλλο να κάνω όλη μέρα. Ήμουν κλεισμένη και μοίραζα βιογραφικά. Οπότε, όταν πήγαινα για τρέξιμο για περπάτημα, άκουγα τη μουσική τους και δεν μπορούσα να σταματήσω να τα ακούω μέχρι να ανοιχτώσει ή να μην μπορώ να περπατήσω άλλο. Δεν μπορούσα καν να κοιμηθώ, δηλαδή άκουγα συνέχεια τη μουσική τους. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ σε αυτούς, γιατί άρχισα να τους γκουγκλάρω,
εκείνο το παιδί στο Fire που έπαιζε βιντεοπαιχνίδι με τα όμορφα τα χυλάκια και τις γκριμάτες που σιδέρωνε το πουκάμισο του Τζιν. Γκούγκλαρα να δω ότι ήταν ο Οβι και μου άρεσε πάρα πολύ. Μετά τον είδα στο Fake Love, είναι το αγαπημένο τραγούδι τους. Επίσης το Mic Drop ήταν το πρώτο μου crush. Και άρχισα να γκουγκλάρω πράγματα για να τους μαθαίνω, θέλω να ξέρω το χαρακτήρα τους. Έβλεπα αυτά τα βίντεο που ανέβαζαν BTS Bomb, νομίζω λεγόταν, κάποια βίντεο backstage από μουσικά βραβεία που πήγαιναν στην Αμερική ή κάποια γυρίσματα που είχαν για βίντεο κλιπς και διάφορα άλλα, φωτογραφίσεις, και τους τραβούσε κάμερα σαν να βλέπεις vlog κανονικά και έβγαιναν συνέχεια τέτοια βίντεο, συνέχεια, έκαναν εκπομπές τύπου πάμε τώρα να παίξουμε badminton ή πάμε να παίξουμε μπάσκετ και κάπως έτσι τους γνωρίζεις και βλέπεις ότι είναι στην ουσία τα φιλαράκια της σύγχρονης εποχής. Είναι ο πλακατζής της παρέας, αυτός που θα φάει σαβούρνα, αυτός που θα σπάσει τα πάντα με τα χέρια του και γελάς μαζί τους, γελάς με τα αστεία τους γιατί τα καταλαβαίνεις και γίνεσαι μέρος αυτής της παρέας. Θυμάμαι ότι όταν είχα δει το Run, το μουσικό βίντεο του Run ή το I Need You, με είχε πιάσει έτσι κάτι σαν μια γλυκή μελαγχολία, γιατί θυμόμουν τις εποχές που ήμασταν εμείς μαθητές και έχει αυτή την ωραία, την αλητεία, την ανέμελη. Στη φάση που ήμουν, αυτές οι εποχές για μένα είχαν τελειώσει και μου έλειπαν πάρα πολύ. Και βλέποντας αυτά τα βίντεο, ένιωθα ότι ήμουν κομμάτι αυτής της παρέας. Ένιωθα ότι τα παιδιά αυτά είναι οι φίλοι μου και με συντρόφευαν αυτές τις δύσκολες ώρες που περνούσα. Ένα βράδυ, ένα Σάββατο βράδυ, με παίρνει ο παπάς μου τηλέφωνο και μου λέει ότι η μαμά δεν αισθάνεται καλά και πρέπει να πάει νοσοκομείο. Τρέχουμε φυσικά στα επίγοντα, παίρνουμε τηλέφωνο το νοσοκομείο, λέμε ερχόμαστε με καρδιακό επεισόδιο. Μου είχε παγώσει το αίμα γιατί είναι ο χειρότερος εφιάλτης, ξαφνικά τον βλέπεις ότι γίνεται πραγματικότητα. Την παίρνουν μέσα, κλείνουν την πόρτα και κάθομαι και περιμένω στο διάδρομο με τον πατέρα μου και είσαι παγωμένη. Το αίμα δηλαδή δεν κυκλοφορεί και είσαι οριακά να πάθεις κρίση πανικού ή να μην πάθεις. Τότε σαν άμυνα ο οργανισμός προσπαθεί να ηρεμήσει το σώμα, το μυαλό ταξιδεύει για να σκεφτείς κάτι που να σε ηρεμήσει. Θυμάμαι παλιά έκλεινα τα μάτια μου και θυμόμουν τις παραλίες της Μήλου. Έψαχνα κι εγώ να βρω κάτι. Εκείνη τη στιγμή, παιδιά, μόνο τη μουσική τους άκουγα. Δεν ξέρω πώς είχε γίνει. Απλά εκεί πήγαινε το μυαλό μου και ηρεμούσα. Πήγαινε το μυαλό μου στις πλάκες τους, σε κάποια βίντεο που μπορεί να βλέπα που για μένα ήταν τόσο αγχολητικά. Όλη αυτή η παρέα, η μουσική, τα χορευτικά, τα ωραία τα χρώματα, οι κινήσεις τους, οι μελωδίες τους. Ήταν αγχολητικά όλα αυτά για μένα και με ξεκούρασαν πάρα πολύ. Όταν επιτέλους ήρθε και μας είπε ο γιατρός ότι όλα είναι καλά, θα υπάρχουν τρόποι να ξεπεραστεί, γλίτωσε τα χειρότερα και πήγαμε πάνω στο δωμάτιο. Εγώ κοιμήθηκα μαζί της. Στο διπλανό δωμάτιο, μια νοσοκόμα μου στρώσε μάλιστα και το κρεβάτι για να κοιμηθώ. Φυσικά δεν μπορούσα να κοιμηθώ στο νοσοκομείο. Μετά από τέτοια τρομάρα, έβλεπα τα επεισόδια του Bon Voyage από το season 3 που είχαν πάει στη Μάλτα. Και ήταν λες και ήμουν εγώ διακοπές μαζί τους. Είχαν πάρα πολύ πλάκα. Τι ωραίες εποχές, με έκαναν να αισθάνομαι τόσο όμορφα. Ενώ όλα γύρω μου ήταν στενάχωρα, αγχωτικά, μίζερα, μελαγχολικά, ήταν η παρέα που χρειαζόμουν. Μετά βρήκα, θυμάμαι, μία δουλειά που εννοείται ότι μου έκαναν bullying. Σε όλους έκαναν bullying, δεν νομίζω ότι ήταν κάτι προσωπικό και νομίζω ότι όλοι το έχουν περάσει.
πριν πάω σε αυτή τη δουλειά, άκουγα απλά τη μουσική τους και πήγαινα με μια άλλη διάθεση. Έφευγα από αυτή τη δουλειά και άκουγα απλά πάλι τη μουσική τους και έφευγα με μια άλλη διάθεση. Πολλές φορές έβαζα τη μουσική τους ενώ ήμουνα στη δουλειά σου, σε αυτό το κατάστημα τέλος πάντων που δούλευα. Και το μυαλό πηγαίνει αλλού, αλλάζει όλη σου διάθεση. Είναι μαγικό αυτό που συμβαίνει. Η μουσική τους δεν μιλάει για ναρκωτικά, σεξ και άλλα τέτοια. Μιλάει για όνειρα, μιλάει για ψυχική υγεία, μιλάει για το πώς πρέπει να αγαπάς τον εαυτό σου, να είσαι δυνατή, να έχεις αυτοπεποίθηση. Μιλάει για πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Και φυσικά η μελωδία, οι φωνές τους όλα είναι υπέροχα. Είναι η ποιότητα, δηλαδή η μουσικής είναι άλλο level, δεν έχει καμία σχέση με τη δική μας μουσική ή με το κλασικό αμερικάνικο τύπο που ακούμε συνέχεια στο ραδιόφωνο και το έχουμε βαρεθεί. Αυτά σημαίνουν για μένα οι BTS, έτσι ήρθαν στη ζωή μου. Ήταν σαν ένα βάλσαμο στις δύσκολες στιγμές που περνούσα εκείνο το καιρό. Και μου αρέσει πάρα πολύ να τους ακούω, να τους βλέπω, με χαλαρώνουν, με κάνουν να αισθάνομαι ξανά στις ωραίες αγνές εποχές που ήμασταν μαθητές ή φοιτητές. Οι αγαπημένοι μου είναι ο V, ο Suga και ο Jungkook. Ο V, εντάξει, μου αρέσει η προσωπικότητά του, μου αρέσει που είναι τόσο καλό παιδί, μου αρέσει η πλάκα, μου αρέσει οι γκριμάτσες που παίρνει. Έχουν απίστευτα βίντεο στο YouTube που βλέπεις funny moments or scary moments, sleepy moments, eating moments. Έχει πάρα πολλά πράγματα, τα λιώνεις. Μου αρέσει ο Suga γιατί είναι ο τύπος που είμαι εγώ. Ο Suga είμαι εγώ. Είναι ο τύπος που θα κάθεται έτσι, δεν θα μιλάει, δεν θέλει να βρίσκεται σε πολύ κόσμο. Ίσως είναι και λίγο ντροπαλός. Θέλει να κοιμάται συνέχεια, έχει μια dark side που μου αρέσει. Και όταν είδα την ταινία του στο Disney Plus, στο Disney TV, που το ντοκιμαντέρ αυτό για το άλμπουμ August D-Day, νομίζω, sorry. Κάποια από αυτά τα τραγούδια, όπως είναι το Snooze, το Αμύγδαλα, δηλαδή μίλησαν στη ψυχή μου. Ο August είμαι εγώ, με εκφράζει απόλυτα. Είμαστε νομίζω και μαζί η ίδια χρονιά γεννημένοι. Ο August είμαι εγώ. Μου αρέσει επίσης ο Jungkook γιατί είναι ό,τι πιο σεξ έχω δει σε άντρα. Είναι ό,τι πιο cuteness έχω δει σε άντρα. Είναι τόσο καλό παιδί, έχει τόση πολύ πλάκα, τόσο ωραίο vibe σου βγάζει, τέτοια ωραία ενέργεια που θέλεις να τον βλέπεις συνέχεια. Είναι το παιδί που δεν θα χάσει ποτέ, θα τα κάνει όλα και θα κερδίσει. Θα παίξει badminton, θα παίξει μπάσκετ, θα παίξει ό,τι θες, θα κερδίσει πάντα και σου αρέσει πάρα πολύ να τον βλέπεις. Και φυσικά είναι και ο βασικός τραγουδιστής τους με την απίστευτη αυτή φωνή του. Τρελαίνεσαι να τα βλέπεις αυτά τα παιδιά. Όλα τα παιδιά μου αρέσουν πάρα πολύ. Απλά είναι οι τρεις αγαπημένοι μου. Παρακολουθώ στο Instagram ότι υπάρχουν κάποιες σελίδες με fans των K-pop ή των BTS και μου αρέσει πάρα πολύ που κάνουμε ωραίες συζητήσεις εκεί πέρα, βλέπω τα σχόλια, τα ακολουθώ όλα. Αν έχεις δει το βίντεο μου και είσαι fans των BTS, γράψε μου από κάτω στα σχόλια τι σου αρέσει σε αυτούς, πώς τους γνώρισες, ποιοι είναι οι αγαπημένοι σου. Πες μου και εσύ το story σου, θα ήθελα πάρα πολύ να το ακούσω. Αυτά, ευχαριστώ πολύ που είδες το βίντεο μου. Μπορεί κάποια στιγμή να ξανακάνω ένα καινούριο βίντεο. Είναι το πρώτο βίντεο που κάνω, είχα λίγο track, ζητώ συγγνώμη. Αν σου άρεσε μπορείς να κάνεις like, subscribe και ακολούθησέ με και στα social media για να τα λέμε. Έχω Instagram και TikTok, είναι Menexia Tart. Αυτά, ευχαριστώ πολύ.